Ξεκινώντας το βίντεό μου, θέλω να σας δείξω αυτή την πανέμορφη θέα από την υπέροχη Τίνο, αυτό το όμορφο πέτρινο και αυτά τα όμορφα χρυσόψαρα. Κάπως έτσι θα μπορούσα να περιγράψω την ηρεμία που μπορεί να σου προκαλέσει η Λάιλα. Μπορεί να σε φέρει σε τέτοια επίπεδα ενεργειακής κατάστασης που δεν θα το πίστευες ποτέ. Όλη η δύναμή της είναι τόσο μαγική που αμέσως μπορεί να σε μεταμορφώσει αν την ακούσεις προσεκτικά. Λάιλα, είσαι μοναδική στο είδος σου, είσαι εκβατική ενεργοθεραπεύτρια. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη σαν εσένα, αλλά εγώ σε αγαπώ και σε ευχαριστώ για ό,τι έκανες για μένα. Γιατί τώρα πια δεν εξαρτώμαι από κανέναν και πλέον μπορώ να χαίρομαι την κάθε στιγμή. Έχεις την αγάπη μου την παντοτινή. Και εσύ και ο Σπύρος.